Ξέρεις ποιο είναι το νούμερο 1 εργαλείο σε πωλήσεις στον κόσμο για τον επαγγελματία? Σε μια καταπληκτική τιμή. Είναι το πιστολέτο της σειράς SDS Plus GBH228F. Μιλάμε για ένα εργαλείο της Bosch με τα εξής χαρακτηριστικά: 880W, 3,2 Joule κρούση, αναστρεφόμενα κάρβουνα για δεξί-αριστερό, αργά γρήγορα πατώντας τη σκανδάλη, μπλοκάρισμα του διακόπτη για συνεχόμενη λειτουργία, kickback control για να μπορείς να ελέγξεις το εργαλείο και να μην σου δημιουργείς τραυματισμούς και προβλήματα, διάτρηση σε σίδερο, διάτρηση σε δομικά υλικά, καλέμισμα, γρήγορη εναλλαγή του τσοκ και έξτρα τσοκ για σιδεροτρύπανα. Δηλαδή το προϊόν περιλαμβάνει 2 τσοκ. Αυτό τι θα σου δώσει παραπάνω? Πού πονάνε συνήθως τα πνευματικά? Τα ηλεκτροπνευματικά εργαλεία πονάνε στο τσοκ, στα 2 αυτάκια. Εδώ μπορείς να πετάξεις το τσοκ και να χρησιμοποιήσεις ένα καινούριο και να έχεις ένα χαμηλό κόστος αν ποτέ σου πάθει κάτι. Ενώ τα παλαιότερα συστήματα εργαλείων άλλαζες όλη τη φωλιά μέχρι μέσα. Μιλάμε για ένα εξαιρετικό μοντέλο σε μια καταπληκτική τιμή. 233 ευρώ με 3 χρόνια εγγύηση σε L-Box βαλίτσα και δεύτερο τσοκ δώρο για σιδεροτρύπανο. Ξέρεις που θα το βρεις? www.ergalia.gr ή 210 25 15 141. Ευχαριστούμε.